Αυτή η σοκολάτα περιέχει μόλιβδο. Η σοκολάτα που αγόρασες την περασμένη εβδομάδα από τον σκλαβενίτη μπορεί να περιέχει ουσίες που βλάπτουν τον εγκέφαλο του παιδιού σου. Εργαστηριακές έρευνες από το 2022 έως το 2025 έδειξαν ότι κάποιες από τις πιο δημοφιλείς μάρκες στην Ελλάδα ξεπερνούν τα ασφαλή όρια μολύβδου και καδμίου κατά 500%. Αυτές είναι οι ίδιες σοκολάτες που κάθονται στο ντουλάπι της κουζίνας σου αυτή τη στιγμή. Οι ίδιες που δίνεις στα παιδιά σου μετά το δείπνο. Στα παιδιά μετά το δείπνο. Μετά το δείπνο. Μετά το δείπνο. Event. Μετά το δείπνο. Πέρασα εβδομάδες μελετώντας κάθε εργαστηριακή έκθεση, κάθε καταναλωτική έρευνα, άρκη υπό όλα, κάθε προειδοποίηση για την ασφάλεια τροφίμων, για να βρω τα 5 προϊόντα σοκολάτας που πρέπει να αποφεύγεις πάση θυσία. Και στο τέλος, θα σου δείξω ακριβώς πώς να αναγνωρίζεις την ασφαλή σοκολάτα και ποιες ελληνικές μάρκες αξίζουν πραγματικά την εμπιστοσύνη σου. Τα δεδομένα που πρόκειται να δεις προέρχονται από το Consumer Reports, την Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων, τον ενιαίο φορέα ελέγχου τροφίμων και ανεξάρτητα εργαστήρια που έχουν ελέγξει σοκολάτες που πωλούνται σε ελληνικά σούπερ μάρκετ. Μιλάμε για βαρέα μέταλλα, μόλιβδο και κάδμιο. Αυτές οι ουσίες συσσωρεύονται στο σώμα σου με τα χρόνια. Δεν τις αποβάλεις. Εγκαθίστανται στα κόκαλα, στα νεφρά, στο σηκώτη. Στα παιδιά προκαλούν μόνιμες βλάβες στον εγκέφαλο. Ο μόλιβδος είναι νευροτοξίνη. Στα παιδιά κάτω των 6 ετών, ακόμα και χαμηλές δόσεις μπορούν να μειώσουν μόνιμα το IQ κατά 5 έως 7 μονάδες, να προκαλέσουν διαταραχές προσοχής και υπερκινητικότητα. Το κάδμιο έχει ταξινομηθεί από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας ως καρκινογόνο κατηγορίας 1. Αυτό σημαίνει ότι σίγουρα προκαλεί καρκίνο στους ανθρώπους. Συσσωρεύεται κυρίως στα νεφρά. Και εδώ είναι το πιο ανησυχητικό. Όσο υψηλότερο το ποσοστό κακάο, τόσο υψηλότερη η συγκέντρωση βαρέων μετάλλων. Τα κακαόδεντρα απορροφούν μόλιβδο και κάδμιο από μολυσμένο έδαφος. Ας ξεκινήσω με το νούμερο 5 στη λίστα. Kinder Choco Bones από τη Ferrero. Αυτό είναι ένα προϊόν που θα εκπλήξει τους περισσότερους από εσάς. Η χαρούμενη συσκευασία. Η κρεμώδης γέμιση φουντουκιού. Οι μερίδες σε μπουκές. Τα πάντα στα Kinder Choco Bones φωνάζουν φιλικό προς την οικογένεια. Οι γονείς τα δίνουν στα παιδιά τους ως επιβράβευση, στα σχολικά κολατσιά, στα παιδικά πάρτι. Το μάρκετινγκ ήταν απίστευτα αποτελεσματικό. Οι αριθμοί λένε μια διαφορετική ιστορία. Τον Απρίλιο του 2022, ο ΕΦΕΤ προχώρησε σε μαζική ανάκληση των Kinder Choco Bones λόγω πιθανής παρουσίας Salmonella typhimurium. Αρχικά ανακάλεσαν συγκεκριμένες παρτίδες με αριθμούς όπως L391 RZD και L299 RZD για τις συσκευασίες των 46 γραμμαρίων και L032 RZE για τις συσκευασίες των 125 γραμμαρίων. Η κατάσταση χειροτέρεψε. Η ανάκληση επεκτάθηκε σε όλες τις παρτίδες, ανεξαρτήτως αριθμού παρτίδας. Επειδή ο παραγωγός Ferrero, Ardens στο Βέλγιο, δεν μπορούσε να εγγυηθεί την ασφάλεια των προϊόντων τους. Σε όλη την Ευρώπη, καταγράφηκαν πάνω από 150 κρούσματα δηλητηρίασης από σαλμονέλα, κυρίως σε παιδιά κάτω των 10 ετών. Η Ferrero αναγκάστηκε να αναστείλει τη λειτουργία ολόκληρου του εργοστασίου. Αυτό δεν ήταν μεμονωμένο περιστατικό. Τον Δεκέμβριο του 2025, ο ΕΦΕΤ ανακάλεσε άλλο ένα προϊόν Kinder, το Kinder Mix 3D Pop-Up βάρους 143 γραμμαρίων, που διανεμόταν από τη Lidl Hellas. Αποσύρθηκε από τα ράφια, επειδή το συστατικό αλεύρησή του δεν ήταν ξεκάθαρα επισημασμένο στα ελληνικά. Το αλεύρησή του περιέχει γλουτένη. Για καταναλωτές με κοιλιοκάκι, αυτό είναι σοβαρός κίνδυνος για την υγεία. Ένα αλλεργιογόνο που θα μπορούσε να προκαλέσει επικίνδυνη αντίδραση ήταν κρυμμένο μπροστά στα μάτια τους. Πέρα από τις ανακλήσεις, κάθε προϊόν Kinder περιέχει φινικέλαιο. Τον Μάιο του 2016, η Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων δημοσίευσε έρευνα που αποκάλυψε ότι γλυκιδιλεστέρες, ουσίες που σχηματίζονται όταν το φινικέλαιο θερμαίνεται πάνω από 200 βαθμούς Κελσίου, είναι πιθανώς καρκινογόνες. Η Διεθνής Υπηρεσία Έρευνας για τον Καρκίνο, που είναι μέρος του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, έχει κατατάξει τη σχετική ουσία 3-MCPD στην ομάδα 2β των πιθανώς καρκινογόνων για τον άνθρωπο. Η Ferrero ισχυρίζεται ότι επεξεργάζεται το φινικέλαιό της σε θερμοκρασίες κάτω των 200 βαθμών.
Η ΕΦΣΑ δεν έχει επιβεβαιώσει ότι αυτό καθιστά το προϊόν ασφαλέστερο. Το φινικέλαιο περιέχει περίπου 50% κορεσμένα λιπαρά. Συγκρινέτο με το ελαιόλαδο, που περιέχει μόνο 13%. Η Ferrero χρησιμοποιεί 185.000 τόνους φινικέλαιου κάθε χρόνο, με το 80% να προέρχεται από τη Μαλαισία. Οι φυτείες φινικέλαιου έχουν σχεδόν εξαφανίσει τον πληθυσμό των ουρακοτάγκων στην Ινδονησία. Κάθε χρόνο, τεράστιες εκτάσεις τροπικού δάσους καίγονται για να δώσουν χώρο σε φοινικόδεντρα. Πληρώνεις τιμές premium για ένα προϊόν που συνδέεται με ξεσπάσματα σαλμονέλας, αποτυχίες επισήμανσης αλλεργιογόνων, πιθανώς καρκινογόνες ουσίες και περιβαλλοντική καταστροφή. Νούμερο 4 στη λίστα. Lacta Big Time από τη Mondelez. Αυτή η σοκολάτα κατέχει τη δυσάρεστη διάκριση να έχει μία από τις υψηλότερες περιεκτικότητες σε κορεσμένα λιπαρά και ζάχαρη στην ελληνική αγορά. Κοίτα τα διατροφικά στοιχεία ανά 100 γραμμάρια. 560 θερμίδες, που ισοδυναμούν με ένα πλήρες γεύμα. 34,5 γραμμάρια λίπους. 19 γραμμάρια κορεσμένων λιπαρών, που καλύπτουν περίπου το 95% της ημερήσιας συνιστόμενης πρόσληψής σου. 46,5 γραμμάρια ζάχαρης, που ισοδυναμούν με περίπου 12 κουταλάκια. Η κατανάλωση μιας μπάρας καλύπτει σχεδόν ολόκληρο το ημερήσιο επίδομά σου σε κορεσμένα λιπαρά. Επιστήμονες στο Harvard περιγράφουν τα υψηλά κορεσμένα λιπαρά ως δηλητήριο για την καρδιά επειδή αυξάνουν την LDL χολυστερόλη και οδηγούν σε καρδιαγγειακές παθήσεις. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας συνιστά μέγιστο 25 γραμμάρια ζάχαρης την ημέρα. Μία μπάρα Lacta Big Time σχεδόν διπλασιάζει αυτό το όριο. Το 2024, ο ΕΦΕΤ προχώρησε σε προληπτική ανάκληση της μπάρας Oreo Lacta βάρους 37 γραμμαρίων λόγω πιθανής παρουσίας ξένου σώματος, συγκεκριμένα ενός μικρού κομματιού πλαστικού. Οι παρτίδες OSK Vinene 34 6K51 και OSK Vinene 34 652 με ημερομηνία λήξης 18 Αυγούστου 2024 αποσύρθηκαν από την αγορά. Κομμάτια πλαστικού στη σοκολάτα σου. Η Mondelez, η μητρική εταιρεία της Lacta, έχει δεχθεί σοβαρή κριτική για τις πρακτικές της. Μία έκθεση από την Aid Environment αποκάλυψε οργανωμένη αποψήλωση δασών και αδιαφανείς προμήθειες κακάο. Η Cadbury, άλλη μία θυγατρική της Mondelez, είναι μεγάλος αγοραστής κακάο από την ακτή Ελεφαντοστού, όπου τεκμηριώνεται εκτεταμένη παιδική εργασία. Παρά το πρόγραμμά τους Cocoa Life, που καλύπτει το 91% του κακάο τους, παραμένουν ερωτήματα για τις πρακτικές προμήθειάς τους. Η τιμή της Lacta Big Time υπολογίζεται περίπου στα 19,33 ευρώ το κιλό με βάση τις τρέχουσες τιμές. Λιανικής. Πληρώνεις τιμές premium για ένα προϊόν φορτωμένο με κορεσμένα λιπαρά και ζάχαρη, με ιστορικό μόλυνσης από ξένα σώματα, από μια εταιρεία που επικρίνεται για αποψήλωση δασών και προβληματικές αλυσίδες εφοδιασμού. Νούμερο 3 στη λίστα. Kit Kat από την Nestlé. Αυτή η σοκολάτα, που πωλείται ευρέως σε ελληνικά σούπερ μάρκετ και περίπτερα, κουβαλά ηθικά ζητήματα που ξεπερνούν κατά πολύ τη διατροφική της αξία. Η Nestlé μηνύθηκε στο Ανώτατο Δικαστήριο των Ηνωμένων Πολιτειών το 2014 από ενάγοντες από το Μάλι, που κατέθεσαν ότι η εταιρεία γνωρίζει για την παιδική δουλεία στις φυτείες κακάο, αλλά παρέχει βοήθεια στους αγρότες για να κρατά τις τιμές χαμηλές. Σύμφωνα με έκθεση του 2015 από το Υπουργείο Εργασίας των Ηνωμένες Πολιτείες, πάνω από 2,12 εκατομμύρια παιδιά εργάζονταν στην παραγωγή κακάο στην ακτή Ελεφαντοστού και την Γκάνα, με περίπου 109.000 παιδιά να εργάζονται υπό τις χειρότερες συνθήκες. Τα δεδομένα είναι καταστροφικά. Παιδιά ηλικίας 5 έως 16 ετών, μέση ηλικία 13,5 ετών, εργάζονται 80 έως 100 ώρες την εβδομάδα. Πληρώνονται 40 cents την ημέρα ή τίποτα. Περίπου 10.000 παιδιά είναι θύματα εμπορίας ανθρώπων. Η Nestlé υπέγραψε πρωτόκολλο το 2001, δεσμευόμενη να εξαλείψει την παιδική εργασία έως το 2008. Αυτή η δέσμευση δεν τηρήθηκε ποτέ. Τον Ιανουάριο του 2024 αποκαλύφθηκε ότι η Nestlé εφαρμόζει διπλά στάνταρτς στα προϊόντα της. Οι βρεφικές τροφές Cerelac περιέχουν πρόσθετη ζάχαρη στην Αφρική, αλλά όχι στην Ευρώπη. Αυτή η πρακτική συνεχίζει ένα μποϊκοτάζ που ξεκίνησε το 1977 λόγω της προώθησης βρεφικού γάλακτος σε αναπτυσσόμενες χώρες, μια πρακτική που ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας συνέδεσε με περίπου 1,5 εκατομμύρια θανάτους βρεφών ετησίως. Τον Ιανουάριο του 2026, ο ΕΦΕΤ ανακάλεσε 21 παρτίδες βρεφικών γαλάτων ναν και αλφαμίνο από την Nestlé λόγω πιθανής μόλυνσης με τοξίνη.
Cereulide. Αν και αυτό δεν αφορά άμεσα τη σοκολάτα, δείχνει ένα ευρύτερο μοτίβο προβλημάτων ποιοτικού ελέγχου. Η Nestlé έχει κατηγορηθεί επανειλημμένα για shrinkflation, αφαιρώντας το 10% του προϊόντος, ενώ διατηρεί την τιμή. Το KitKat, όπως και άλλα προϊόντα της εταιρείας, έχει μειωθεί σε μέγεθος, χωρίς αντίστοιχη μείωση τιμής. Η Fairtrade κατατάσσει την Nestlé στη λίστα των 7 εταιριών προς αποφυγή λόγω παιδικής εργασίας, μαζί με τις Mars, Hershey's, ADM Cocoa, Godiva, Fowler's Chocolate και Kraft. Όπως δήλωσε η Elizabeth Jardim της Green America, λέει στη Elizabeth, αυτή τη στιγμή, καμία μεγάλη εταιρεία σοκολάτας δεν εγγυάται ότι το κακάο της δεν προέρχεται από παιδική εργασία. Νούμερο 2 στη λίστα. Toblerone, 100 γραμμάρια από τη Mondelez, η εμβληματική ελβετική σοκολάτα, έχει γίνει συνώνυμο του shrinkflation σε όλη την Ευρώπη, ενώ ανακλήθηκε στην Ελλάδα για σοβαρά ζητήματα επισήμανσης. Το Νοέμβριο και Δεκέμβριο του 2023, ο ΕΦΕΤ προχώρησε σε προληπτική ανάκληση πολλαπλών παρτίδων Toblerone 100 γραμμαρίων λόγω απουσίας επισήμανσης συστατικών στα ελληνικά. Οι ανακληθήσεις παρτίδες περιελάμβαναν αριθμούς παρτίδας OO, V, Σατό, 9, 33, 81, OU, V, Σατό, 9, 33, 13, OI, Φίλι, 30, 30, 30, 31. OI, Φίλι, 30, 30, 30, 30, OI, Φίλι, 30, 30, 30, 30, OI, Φίλι, 30, 30, 30, 32, OI, Φίλι, 30, 30, 30, OI, 30, 30, OI 50, 20 30 43 32. OI 50, 133 33 32. OI 50, 133 30 33. OI 50, 130 32 10. OI 50, 130 33. Οι ημερομηνίες λήξης ήταν 24 Δεκεμβρίου 2024, 25 Δεκεμβρίου 2024, 24 Ιανουαρίου 2025 και 28 Ιανουαρίου 2025. Το πρόβλημα ήταν κρίσιμο για καταναλωτές με αλλεργίες. Η Toblerone περιέχει γάλα, αμύγδαλα, σόγια και αυγό, όλα σοβαρά αλλεργιογόνα που δεν δηλώνονταν στα ελληνικά. Κάποιος με σοβαρή αλλεργία στους ξηρούς καρπούς θα μπορούσε να υποστεί αναφυλακτικό σοκ από μια σοκολάτα που απέτυχε να τον προειδοποιήσει στη δική του γλώσσα. Η Toblerone έγινε διεθνές σύμβολο του shrinkflation το 2016, όταν η εταιρεία αύξησε τα κενά μεταξύ των τριγωνικών κομματιών, διατηρώντας την ίδια συσκευασία, αλλά μειώνοντας το βάρος. Η αλλαγή προκάλεσε οργή στους καταναλωτές παγκοσμίως. Σύμφωνα με έρευνες από το ΙΕΛΚΑ και το Ελληνικό Κέντρο Καταναλωτών, το 76% των Ευρωπαίων καταναλωτών έχουν παρατηρήσει shrinkflation. Το 79% των Ελλήνων καταναλωτών το έχουν παρατηρήσει. Το 25% ακυρώνει αγορές όταν ανακαλύπτει μικρότερες ποσότητες. Οι καταγγελίες στο Ελληνικό Κέντρο Καταναλωτών έχουν αυξηθεί δραματικά τα τελευταία 2 χρόνια. Κοίτα τα διατροφικά στοιχεία. Η Toblerone Milk περιέχει 525 θερμίδες ανά 100 γραμμάρια, 29 γραμμάρια λίπους, 60 γραμμάρια υδατανθράκων. Η Toblerone White περιέχει 535 θερμίδες, 29 γραμμάρια λίπους, 61,5 γραμμάρια υδατανθράκων. Με 60 γραμμάρια υδατανθράκων ανά 100 γραμμάρια, κυρίως ζάχαρη, η Toblerone είναι μία από τις πιο βαριές επιλογές στην αγορά. Ως μητρική εταιρεία, η Mondelez αντιμετωπίζει τις ίδιες κριτικές που αναφέρθηκαν για τη Lacta. Αποψήλωση δασών, αδιαφανής, προμήθειες κακάο και εμπλοκή σε παιδική εργασία μέσω της αλυσίδας εφοδιασμού. Πληρώνεις για ελβετική παράδοση και παίρνεις ένα προϊόν που απέτυχε να προειδοποιήσει τους Έλληνες καταναλωτές για αλλεργιογόνα, συρρικνώθηκε, ενώ διατήρησε την ίδια τιμή. Και προέρχεται από μια εταιρεία με τεκμηριωμένα ηθικά προβλήματα. Νούμερο 1 στη λίστα. Το προϊόν σοκολάτας που ξεπερνά όλα τα άλλα. Vemondo Vegan σοκολάτα με φουντούκια από τη Lidl. Αυτό το προϊόν των 180 γραμμαρίων αντιπροσωπεύει ένα σοκαριστικό παράδειγμα του τι μπορεί να πάει στραβά με τις σοκολάτες ιδιωτικής ετικέτας. Τον Ιανουάριο του 2025, ο ΕΦΕΤ ανακάλεσε την παρτίδα L30 Teze 611 με ημερομηνία λήξης 15 Απριλίου 2025 μετά από καταγγελία O11 καταναλωτή.
Ο καταναλωτής βρήκε προνύμφες και σκουλίκια στη σοκολάτα. Η παρουσία εντόμων επιβεβαιώθηκε από τις αρχές. Σκουλίκια. Στη σοκολάτα σου. Αυτό δεν είναι μεμονωμένο περιστατικό για τη Lidl Hellas. Η εταιρεία εμφανίζεται σε πολλαπλές ανακλήσεις του ΕΦΕΤ ως διανομέας προβληματικών προϊόντων. Το Kinder Mix 3D pop-up τον Δεκέμβριο του 2025, αδήλωτο αλλεργιογόνο. Η Vemondo Vegan σοκολάτα τον Ιανουάριο του 2025, σκουλίκια και προνύμφες. Νετέν. Σύμφωνα με τη Fairtrade Hellas, οι περισσότερες σοκολάτες ιδιωτικής ετικέτας δεν πληρούν οικολογικά και κοινωνικά κριτήρια, ενώ οι σοκολάτες ιδιωτικής ετικέτας είναι 20 έως 30% φθηνότερες από τις επώνυμες. Εναλλακτικές, το χαμηλότερο κόστος συχνά αντανακλά χαμηλότερα πρότυπα ποιοτικού ελέγχου. Η αγορά ιδιωτικής ετικέτας στην Ελλάδα έχει αυξηθεί στο 26,9% το 2025, με το 70% των καταναλωτών να αγοράζει επώνυμα προϊόντα μόνο σε έκπτωση. Η οικονομία δεν πρέπει ποτέ να γίνεται σε βάρος της ασφάλειας. Οι σοκολάτες ιδιωτικής ετικέτας συχνά δεν αποκαλύπτουν τον πραγματικό τους παραγωγό, καθιστώντας δύσκολη την αξιολόγηση της αξιοπιστίας τους. Η Vemondo είναι μάρκα της Lidl, αλλά η παραγωγή γίνεται μέσω τρίτων κατασκευαστών, των οποίων οι πρακτικές ποιοτικού ελέγχου παραμένουν αδιαφανείς. Ένας καταναλωτής άνοιξε μια σοκολάτα, περιμένοντας ένα υγιεινό vegan snack και βρήκε έντομα μέσα. Οι αρχές το επιβεβαίωσαν. Το προϊόν ανακλήθηκε. Αυτό συνέβη σε μια μεγάλη ευρωπαϊκή αλυσίδα σούπερ μάρκετ το 2025. 4 κανόνες θα σε βοηθήσουν να επιλέγεις ασφαλή σοκολάτα από εδώ και πέρα. Κανόνας νούμερο 1. Διάβαζε τα συστατικά. Η καλή σκούρα σοκολάτα πρέπει να περιέχει μόνο 3 συστατικά: μάζα κακάο, βούτυρο κακάο και ζάχαρη. Αν βλέπεις φινικέλαιο, φυτικά λιπαρά ή γενικά αρώματα, άφησέ το στο ράφι. Η αληθινή σοκολάτα δεν χρειάζεται τεχνητό άρωμα. Η αληθινή σοκολάτα έχει γεύση κακάο. Όταν βλέπεις αυτή τη γενική λέξη στην ετικέτα, μπορεί να σημαίνει δεκάδες διαφορετικές χημικές ενώσεις. Κανόνας νούμερο 2. Έλεγχε το ποσοστό κακάο. Για σκούρα σοκολάτα, ψάξε για τουλάχιστον 70%. Θυμήσου όμως το παράδοξο. Υψηλότερο ποσοστό σημαίνει δυνητικά περισσότερα βαρέα μέταλλα, εκτός αν ο παραγωγός προσδιορίζει πηγές με χαμηλά επίπεδα μόλυνσης. Οι εταιρείες που νοιάζονται για την ποιότητα σου λένε ακριβώς από πού προέρχεται το κακάο τους. Κανόνας νούμερο 3. Ψάξε πληροφορίες για την προέλευση. Οι καλύτερες εταιρείες σου λένε ακριβώς από πού προέρχεται το κακάο τους. Βενεζουέλα, Εκουαδόρ και Μαδαγασκάρη είναι περιοχές γνωστές για υψηλής ποιότητας κόκκους. Η διαφάνεια σχετικά με τις πηγές υποδεικνύει εταιρεία που νοιάζεται για την ποιότητα. Κανόνας νούμερο 4. Μην εμπιστεύεσαι τις χαμηλές τιμές. Η ποιοτική σοκολάτα κοστίζει. Δεν μπορείς να περιμένεις τελειότητα για 1 ή 2 ευρώ την ταμπλέτα. Αν η τιμή φαίνεται πολύ χαμηλή, υπάρχει κάπου συμβιβασμός που δεν βλέπεις. Ελληνικές εναλλακτικές υπάρχουν. Η Ιόν και η κλασική σειρά Παυλίδης Υγείας δεν περιέχουν φινικέλαιο στα βασικά τους προϊόντα. Η Ιόν, που παράγεται στο Νέο Φάληρο, έχει λάβει διεθνή βραβεία και προσφέρει καλύτερη αξία στα περίπου 17 έως 18 ευρώ το κιλό. Η Ιόν Υγείας 72% με αμύγδαλα και η Παυλίδης Υγείας εκλεκτή 70% προσφέρουν υψηλή περιεκτικότητα κακάο, λιγότερη ζάχαρη και περισσότερα αντιοξυδωτικά. Ψάξε πιστοποιήσεις Fairtrade και βιολογικές. Αυτές απαιτούν τακτικούς ελέγχους και τεστ ποιότητας. Η Fairtrade Hellas συνιστά σοκολάτες με πιστοποίηση δίκαιου εμπορίου, όπως οι βιολογικές σοκολάτες Κομπανέρα και Bon Vita, που διασφαλίζουν ότι οι καλλιεργητές κακάο λαμβάνουν δίκαιους μισθούς και δεν υπάρχει παιδική εργασία στην αλυσίδα εφοδιασμού. Έλληνες διατροφολόγοι συνιστούν σκούρα σοκολάτα με 70% ή υψηλότερο κακάο, μέγιστη ημερήσια κατανάλωση 20 έως 30 γραμμάρια, αποφυγή σοκολατών με γεμίσεις, που συνήθως έχουν υψηλότερα λιπαρά και ζάχαρη, και αποφυγή λευκής σοκολάτας, που έχει μηδενική διατροφική αξία και μόνο βούτυρο κακάο. Η αγορά σοκολάτα στην Ελλάδα αντιμετωπίζει ευρύτερες προκλήσεις. Σύμφωνα με την Ελστάτ και το ΙΕΛΚΑ, οι τιμές της σοκολάτας έχουν εκτοξευθεί. Η σκούρα σοκολάτα 100 γραμμαρίων πήγε από 1,28 ευρώ το 2024 σε 2,87 ευρώ το 2025, αύξηση 124,2%. Η σοκολάτα γάλακτος 100 γραμμαρίων πήγε από 1,58 ευρώ σε 2,48 ευρώ, αύξηση 56,9%. Η σοκολάτα αμυγδάλου 100 γραμμαρίων πήγε από 1,65 ευρώ σε 2,48 ευρώ, αύξηση 50,3%. Η κύρια αιτία είναι ο τετραπλασιασμός των τιμών κακάο από $3.000 τον τόνο μεταξύ 2015 και
2023 σε $12.000 τον τόνο, το 2024, λόγω κλιματικών συνθηκών και ασθενειών στην ακτή, ελεφαντοστού και την Γκάνα, που παράγουν το 70% της παγκόσμιας προσφοράς.